Πολύ ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στη σημερινή συζήτηση, όπως τη λέω εγώ, με την έννοια ότι ενώ μπορεί να μιλάει ένας ομιλητής, ταυτόχρονα εμείς συμφωνούμε, διαφωνούμε, έχουμε απορίες, οπότε είναι συζήτηση. Η συζήτηση θα είναι για την πρόληψη της υγείας, α, κάτι που λίγοι από εμάς επιχειρούμε, και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, αλλά και πραγματικά α, να σας δώσω συγχαρητήρια που τέτοια ώρα ψάχνετε τον τρόπο, το φυσικό τρόπο με τον οποίο θα προστατεύσετε τη δική σας την υγεία και των αγαπημένων σας. Ωραία. Να μοιραστώ λίγο την οθόνη μαζί σας, προκειμένου να βάλω σε τάξη τις σκέψεις μου. Τέλεια. Ελπίζω να βλέπετε αυτό που βλέπω και εγώ. Έτσι λοιπόν όλοι θέλουμε να ζήσουμε μια υπέροχη ζωή, να είμαστε υγιείς, να χαιρόμαστε τους αγαπημένους μας και τις αγαπημένες μας. Αλλά ενώ έχουμε αυξήσει το προσδόκιμο επιβίωσης κατά 17 χρόνια, όπως λένε οι επιστήμονες, από 62 στα 79, βλέπουμε ότι αυτό, η επέκταση του προσδόκιμου επιβίωσης, να μην συνοδεύεται απαραίτητα με καλή ποιότητα ζωής. Ή θα έλεγα με πολύ ωραία ποιότητα ζωής. Ναι, αλλά έχουμε όλη την τεχνογνωσία, έχουμε την ιατρική γνώση, έχουμε τα φάρμακα, έχουμε τα μηχανήματα όσον αφορά το κομμάτι της χειρουργικής, ρομποτική κτλ. Έχει εξελιχθεί. Τα έχουμε όλα. Έχουμε όλες τις τροφές. Οι παππούδες μας, ας πούμε, είχαν στέρηση και οι προπαππούδες μας. Έχουμε τα πάντα. Γιατί να μην συνοδεύεται άραγε η αύξηση του προσδόκιμου επιβίωσης με καλύτερη ποιότητα ζωής? Βλέπουμε ότι πολλοί από εμάς ή κάποιοι από εμάς, ένα μεγάλο ποσοστό, υποφέρουμε, ενώ θα μπορούσαμε να μην υποφέρουμε ίσως. Έτσι. Άρα λοιπόν, ενώ τα έχουμε όλα, Διονύση, γιατί να επιχειρήσουμε να προλάβουμε κάτι? Υπάρχει κάτι να προλάβουμε. Οπότε θα πρέπει να αποδεχθούμε ότι χρειάζεται κάτι να προλάβουμε, τη δύσκολη εξέλιξη της υγείας μας, και ενώ τα έχουμε όλα και θέλουμε να ζήσουμε ωραία, α, το πρόβλημα, το τρίκ είναι στην τροφή μας. Και ενώ, όπως έλεγε ο Ιπποκράτης, το φάρμακό μας θα έπρεπε να είναι η τροφή μας και η τροφή μας το φάρμακό μας, αυτό συνέβαινε κάποτε που ήταν λιγότερο επεξεργασμένες οι τροφές, ήταν γεμάτες βιταμίνες, μεταλλικά στοιχεία, φυτοθρεπτικά, μικροθρεπτικά συστατικά, ακόμα και οι οργανισμοί ήταν πιο παρθένοι και απορροφούσαν καλύτερα τις τροφές. Σήμερα τρώμε παρασκευασμένα φαγητά. Τα ζώα είναι σταυλισμένα, στις καλλιέργειες έχουμε φυτοφάρμακα και χημικά, με αποτέλεσμα να έχουμε χαμηλά λιπαρά, χαμηλή διατροφική ικανότητα και ανισορροπία στα ω6 και ω3. Είναι το πρώτο που θέλω να συγκρατήσετε, ανισορροπία στα ω6 και ω3. Και τι είναι αυτά τα ω6 και ω3? Είναι λιπίδια τα οποία βρίσκονται στην κυταρική μεμβράνη κάθε μας κυτάρου. Να θυμίσω ότι πολλά κύτταρα συνθέτουν έναν ιστό, πολλοί ιστοί μαζί δημιουργούν ένα όργανο και εμείς αποτελούμαστε από όργανα. Άρα πάμε σε κυταρικό επίπεδο να δούμε τι συμβαίνει. Έτσι λοιπόν, λόγω των κακών διατροφικών επιλογών μας, της κακής ποιότητας τροφής, του περιβάλλοντος και όλων αυτών των γεγονότων, έχουμε ανισορροπία στα ω6 ω3. Ενώ κάποτε είχαμε 1 προς 1, με πάρα πολύ καλό σχηματισμό DNA, πιο δυνατούς οργανισμούς ίσως, φτάσαμε το 2020, αυτή τη δεκαετία, γύρω στο 25 προς 1. Ωραία, αλλά γιατί να συζητάμε τα ω6, ω3? Γιατί παίζουν ρόλο στη φυσιολογική λειτουργία της κυταρικής μεμβράνης. Όταν έχουμε ανισορροπία, παρατηρούμε κάποια φαινόμενα στο σώμα μας, ποικιλοτρόπως, με αποτέλεσμα, και μάλλον ο λόγος είναι ότι η κυταρική μεμβράνη είναι σκληρή και όχι τόσο καλά διαπερατή, είτε από τα θρεπτικά συστατικά, είτε από τα απόβλητα του κυτάρου. Έτσι δεν εξασφαλίζεται όπως θα έπρεπε, και βλέπετε δεξιά, με την πιο μαλακή και ημιδιαπερατή καλά μεμβράνη, η σωστή επικοινωνία των θρεπτικών συστατικών και η αποβολή αυτών που το κύτταρο δεν θέλει να χρησιμοποιήσει. Έτσι λοιπόν, για να πετύχουμε υγιείς κυταρικές μεμβράνες, υγιείς ιστούς, υγιή όργανα, υγιές άτομο, χρειαζόμαστε μια αναλογία 3 προς 1 στα ω6, ω3.
Έτσι λοιπόν παρατηρούμε διάφορα. Η εξίσωση είναι ω6, ω3 ανισορροπία. Έχουμε χρόνια φλεγμονή, αλλά τι είναι η χρόνια φλεγμονή? Είναι αυτό που δεν βλέπουμε. Η υγεία μας μοιάζει με ένα παγόβουνο. Είμαι υγιής τώρα, είμαι καλά, ζω τη ζωή μου μια χαρά, αλλά ξαφνικά στον καθένα από εμάς προκαλείται κάτι. Οποιαδήποτε νόσος. Περίπου το 90%. Είναι αυτό που βλέπετε που λέει 15 προς 1. Είναι αυτό που δεν ξέρουμε, ο κρυφός εχθρός. Πώς μπορούμε να διαπιστώσουμε τον κρυφό εχθρό? Υπάρχει τρόπος? Υπάρχει τρόπος να προλάβω τη δυσχερή εξέλιξη ή να έχω πιο πολλά χρόνια με καλύτερη ποιότητα ζωής? Πώς μπορώ να προλάβω την ανισορροπία ω6, ω3? Έτσι λοιπόν το σώμα μας δίνει δείκτες. Έχουμε σημάδια. Πολλές φορές δεν τους δίνουμε σημασία. Έτσι λοιπόν εδώ έρχεται η επιστήμη με ένα τεστ λιπαρονοξέων να δείξει αν το σώμα βρίσκεται σε ισορροπία ή όχι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι και αυτή την καινοτομία την έφερε η Σουηδική Εταιρεία Νορβηγικών Συμφερόντων Zinzino. Επικεφαλής της οποίας στο επιστημονικό κομμάτι είναι ο Dr. Paul Clayton, που είναι πρωτοπόρος στη μελέτη των φαρμακολογικών ιδιοτήτων των τροφίμων και των συστατικών των ποτάνων και του τρόπου με τον οποίο επηρεάζουν τη λειτουργία του σώματός μας. Έτσι λοιπόν, σε συνεργασία με τα Vitas Analytical Services, όπου είναι ένας διεθνής οργανισμός, παύλα εργαστήριο, που συνεργάζονται η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή, τα πιο γνωστά πανεπιστήμια, Harvard, Cambridge, τα πιο μεγάλα νοσοκομεία στην Ευρώπη και στην Αμερική, είναι ένας πάρα πολύ δυνατός οργανισμός που τον εμπιστεύονται παγκοσμίως. Αυτά λοιπόν τα εργαστήρια δημιουργήσανε για τη Zinzino τα τρία τεστ που βλέπετε. Τεστ βιταμίνης D, τεστ γλυκοζηλιωμένης και το πιο καινοτόμο απ' όλα, το balance test που μετράει 11 λιπαρά οξέα στο αίμα και όχι μόνο. Είναι η πρώτη παγκόσμια καινοτομία όπου απευθύνεται σε εισαγωγικά στο παγόβουνο που δεν βλέπουμε και το οποίο ευθύνεται για την έκρηξη διαφόρων συμπτωμάτων παύλα νόσων στο σώμα μας. Το τεστ της βιταμίνης D είναι εύκολο, το καταλαβαίνετε, μπορεί να μετρήσει τα επίπεδα βιταμίνης D και μπορούν να μας δοθούν προσαρμοσμένες συστάσεις για τον τρόπο συντήρησης και βελτίωσης. Η γλυκοζηλιωμένη αξιολογεί τον κίνδυνο πρόκλησης διαβήτη τύπου 2, πολύ σημαντικό και αυτό. Και φυσικά το καινοτόμο τεστ, το balance test, όπου έχουν πραγματοποιηθεί ήδη γύρω στα 1.300.000 τεστ παγκοσμίως. Μπορεί να είναι και η μεγαλύτερη μελέτη που ξέρω εγώ και που είμαι χρόνια στο κομμάτι, αν θέλετε, των φαρμακευτικών εταιριών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αυτό το κομμάτι του παγόβουνου το οποίο μπορούμε να το ανιχνεύσουμε με αυτό το τεστ. Έτσι λοιπόν, τα αποτελέσματα αυτών των τεστ μας έδειξαν έναν κόσμο εκτός ισορροπίας. Περίπου το 97% του κόσμου δεν έχει ισορροπία στα ω6 και ω3 λιπαρά. Το 20% του κόσμου που λαμβάνει ω3 πάλι έχει μια μέση αναλογία 7 προς 1. Θυμίζω ότι οι επιστήμονες λένε 3 προς 1 έως 1 προς 1. Πάλι λοιπόν μπορεί να υπάρχουν πολύ καλά σκευάσματα έξω που δεν κάνουν πλήρως τη δουλειά. Έτσι λοιπόν υπάρχει ένα κενό εδώ. Δεν έχουμε σωστή διατροφή. Επιλέγουμε πολλές φορές, δεν επιλέγουμε εμείς σωστά. Δεν έχουμε σωστή ποιότητα τροφής. Ταυτόχρονα αυτό πάμε να το καλύψουμε με διάφορα σκευάσματα εκεί έξω, συμπληρώματα, τα οποία πάλι δεν είναι ικανά να καλύψουν πλήρως το κενό. Οπότε έρχεται εδώ η Zinzino να δώσει τη λύση. Πρώτα απ' όλα με το τεστ. Όπως βλέπετε το δικό μου ήταν 31 προς 1 και μετά από 120 μέρες, αυτό αν θέλετε είναι και το σλόγγαν της εταιρείας, ότι σε 120 μέρες μπορώ να επαναφέρω σε ισορροπία τον οργανισμό μου. Κάποιες πιο δύσκολες περιπτώσεις έρχονται στο διπλό. Αν όχι στο τετράμινο, σίγουρα στο οχτάμινο. Έτσι λοιπόν μετά από 4 μήνες με ένα δεύτερο τεστ διαπίστωσα ότι η ισορροπία ω6 ω3 σε μένα ήταν 4 προς 1. Αγγίζω την πλήρη υγεία. Αν και μεσήλικας. Έτσι. Θα κλείσω τα 56 τον Ιούλιο. Τι μετράει αυτό το τεστ? Την αναλογία ω6 ω3, την νοητική μας δύναμη, με παραξένεψε αυτό, αλλά διάβασα ότι το 70% του εγκεφάλου μας αποτελείται από λίπος, περίπου, και το μισό του οποίου αποτελείται από ω3. Σκεφτείτε τα παιδιά μας που αγωνίζονται με το διάβασμα, πόσο σημαντικό είναι να παίρνω ω3. Το δίκτυο ρευστότητας της κυταρικής μεμβράνης, σωστή έντο- και εξωκυτάρια κυκλοφορία,
και την ικανότητα σχηματισμού του αραχιδονικού οξέως που είναι, συγχωρέστε με, ένα καλό ω6 μέχρι ένα βαθμό. Από εκεί και πέρα θέλει έλεγχο. Κάπως έτσι φαίνεται το τεστ όταν έρχεται μια σχεδόν 20 αναφορά. Αριστερά βλέπετε όταν είναι κόκκινο το τεστ, δεξιά όταν με το καλό το τεστ έρχεται πιο ισορροπημένο. Μας δείχνει τη δική μας ισορροπία. Οπότε αρχίζουμε τα χαμόγελα, τα πράσινα προσωπάκια και τα λοιπά. Μπορούμε λοιπόν να επαναφέρουμε τον οργανισμό μας σε ισορροπία σε 120 μέρες. Βεβαίως. Πώς? Το δεύτερο καινοτόμο προϊόν είναι αυτό που βλέπετε. Μια μοναδική σύνθεση που δεν είναι απλό εχθιέλαιο, είναι ένα συνεργικό μείγμα. Από 60% εχθιέλαιο και 40% έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Να θυμίσω ότι τα ω3 εξάγονται από μικρά πελαγικά ψαράκια όπως σαρδέλες, ατζούγες και σκουμπρί. Η αναλογία είναι με βάση το βάρος 0,15 για τους ενήλικες και 0,20 επί το βάρος για τα παιδιά. Η δράση των ω3 ενισχύεται από τη βιταμίνη Ε και επίσης περιλαμβάνουν και βιταμίνη D3. Όλες οι γεύσεις που βλέπετε, πορτοκάλι, λεμόνι, μέντα, λεμόνι, βανίλια, grapefruit, λεμόνι, lime, είναι φυσικές γεύσεις. Έχει όλες τις πιστοποιήσεις που θα μπορούσατε να απαιτήσετε και πραγματικά είναι η λύση στο κομμάτι της χρόνιας φλεγμονής. Να θυμίσω λοιπόν την εξίσωση, γιατί μπορεί να μπερδευτείτε ή να είναι πολλά για πρώτη φορά. Διαταραχή ω6, ω3, ανισορροπία, οδηγεί σε χρόνια φλεγμονή που οδηγούν σε νόσους. Πάμε λοιπόν εμείς με το καινοτόμο αυτό προϊόν που βλέπετε να επέμβουμε στην ανισορροπία ω6, ω3. Να μειώσουμε ή να άρουμε τη χρόνια φλεγμονή. Οπότε τι γίνεται με τις νόσους? Έτσι λοιπόν ο ανεξάρτητος οργανισμός Σύντεφ επιβεβαίωσε αυτή την καινοτομία, ενώ τα λοιπά παρόμοια συμπληρώματα διατροφής διαρκούν έως μέχρι 15 ώρες, το Balance Oil διαρκεί έως 35 ώρες, που εννοεί ότι αποφεύγει την άμεση σχετικά οξύδωση και μπορεί να μένει στο σώμα και να κάνει τη δουλειά της μείωσης της χρόνιας φλεγμονής. Και όχι μόνο. Αυτό οφείλεται βέβαια στις πολυφενόλες στο ελαιόλαδο και στη φυσική βιταμίνη Ε. Είναι πραγματικά, όταν ανεξάρτητος οργανισμός επιβεβαιώνει αυτή την καινοτομία και αυτή τη δράση, την διάρκεια δράσης, νομίζω ότι δεν μπορούμε να έχουμε παράπονο. Φυσικά υπάρχει και σε άλλες μορφές. Υπηρετούμε την κοινότητα vegan, εφόσον δεν θέλουν ω3 από ψαράκια, εξάγονται από άλγη. Για κάποιους που έχουν δυσπεψία υπάρχει ένα υδατοδιαλυτό συνεργικό μείγμα, το AquaX. Όποιος δεν θέλει πόσιμο διάλειμμα θα μπορεί να πάρει τις κάψουλες, όπου ακόμα και το περίβλημα της κάψουλας είναι από το δέρμα ψαριού, βιολογικά και βιοδιαθέσιμα επεξεργασμένο. Και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε τα παιδιά. Όπως σας είπα, το εγκέφαλος των παιδιών είναι σημαντικός, με μια ευχάριστη γεύση τούτη φρούτη. Έτσι έχουν καλυφθεί όλα τα κομμάτια, αν θέλετε, της παγκόσμιας κοινότητας και φυσικά με όλες τις πιστοποιήσεις. Εννοείται χωρίς ζάχαρη, χωρίς σόγια, χωρίς γλουτένη και το friendly, όπως λέμε έτσι στον 21ο αιώνα. Όλες τις πιστοποιήσεις, ακόμα και για αθλητές, έχουν πιστοποίηση ότι δεν πρόκειται να έχουν πρόβλημα με αναβολικά, εφόσον ελεγχθούν, λαμβάνοντας τα προϊόντα της Ζινζίνου. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε ως ευρωπαϊκή εταιρεία τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό για την Ασφάλεια των Τροφίμων, από όπου περνάνε όλα τα σοβαρά συμπληρώματα διατροφής. Ξέρετε κάποιον που να θέλει να ρυθμίσει την πίεση του? Ξέρετε κάποιον που θέλει να φέρει τα τριγλικερίδια σε φυσιολογικά επίπεδα? Να έχει μειωμένη χολυστερόλη? Αυτό λοιπόν το συνεργικό μείγμα υπηρετεί όλους αυτούς τους ισχυρισμούς υγείας, εγκεκριμένους από την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων. Κάθε πότε πρέπει να λαμβάνουμε τα ω3, το Balance Oil, και γιατί πρέπει να το διακόψουμε? Όπως λέει η καθηγήτρια Πανεπιστημίου Αθηνών, από 6 μηνών μέχρι βαθέως γύρατος. Ποτέ δεν εκλείπει, αν το σκεφτείτε λογικά, ο λόγος για τον οποίο έχουμε χρόνια φλεγμονή.
γιατί εγώ ήμουν στο 31 προς 1, ποτέ δεν εκλείπει ο λόγος. Η τροφή δεν προβλέπεται να βελτιωθεί. Επιλογές κακές μπορεί να κάνω. Άρα εννοείται ότι έχω το αντίδοτο, αν μου επιτρέπετε τον όρο, που είναι αυτό το συνεργικό μείγμα, που πραγματικά στη ζωή μου εμένα έφερε την αλλαγή και όχι σε μένα, αλλά και στα παιδιά μου και στη γυναίκα μου. Θα έλεγε κανείς ότι μόνο αυτό είναι, Διονύση, μπορούμε να πάρουμε το ω3, μπορούμε να συμπληρώσουμε λοιπόν το πρωτόκολλο υγείας, όπως λέγεται, τη Ζινζίνο, όπου επαναφέρει τον οργανισμό σε ισορροπία μέσα σε 120 μέρες, χωρίς να παραλείψουμε το δεύτερο εγκέφαλο, το έντερό μας. Πραγματικά στο έντερο, όσο διαβάζω πραγματικά, αν θέλετε, μένω έκθαμβος στο πώς έχει φτιάξει ο Θεός το σώμα μας, παράγονται τα περισσότερα ταυτέσσερα, όποιος έχει πρόβλημα με το θηροειδή, σερωτονίνη, η ορμόνη της χαράς. Το έντερο ευθύνεται κατά πολύ στη σωστή απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών και οι περισσότεροι από εμά, με πρώτον εμένα, ίσως, δεν το είχαμε λάβει υπόψη. Έχουμε άγνοια. Έτσι λοιπόν η Ζενζίνα έφτιαξε ένα εξαιρετικό προϊόν, το Xenobiotic, ένα σύμπλεγμα 8 φυσικών διατροφικών ινών, όπου υπάρχουν β-γλυκάνες που βοηθάνε στη ρύθμιση της χολυστερόλης στο αίμα, ένα ανθεκτικό άμυλο από καλαμπόκι, πράσινη μπανάνα και πατάτες, όπου μπορεί να ρυθμίσει το ζάχαρο στο αίμα μετά τα γεύματα, ένα εκπληκτικό προϊόν για την καθημερινή λειτουργία, ονόνοητο, πραγματικά μαζί με το Balance Oil, το Xenobiotic είναι αυτό που μπορεί να κινήσει κάποιος προκειμένου να ρυθμίσει το κομμάτι της υγείας του, να έχει καλύτερη ποιότητα ζωής. Εννοείται σε μια ζωή όπου είναι αγχωτική, ειδικά στις μεγαλοπόλεις, αλλά και στην επαρχία από ό,τι είδα που ταξίδεψα τώρα τελευταία, υπάρχει ένα σχετικό άγχος με τα οικονομικά, ξέρετε. Η Ζενζίνα έφτιαξε ένα εκπληκτικό συμπλήρωμα διατροφής που λέγεται Extend. Αποτελείται από 23 βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, φυτοθρεπτικά συστατικά. Επίσης περιέχει β-γλυκάνες, χολυστερόλη. Οπότε μπορούμε να απολαμβάνουμε περισσότερη ενέργεια και να ενισχύουμε το νοσοποιητικό μας. Διατροφολόγος που έλεγξε το σκεύασμα αυτό και η οποία έχει γνώση, είναι εις γνώστης και τα υπόλοιπα σκευάσματα της αγοράς γιατί είναι η δουλειά της, μου λέει, Διονύση, έχετε τη Ferrari των πολυβιταμινών. Εγώ στην αρχή αναρωτήθηκα, μου λέει, επειδή δεν ξέρεις, έχετε τη Ferrari των πολυβιταμινών. Να πεις συγχαρητήρια σε αυτούς που έφτιαξαν το σκεύασμα. Εννοείται ότι ό,τι βλέπετε με ένα σταυρό δίπλα, Extend Plus, είναι όλα φυσικής, σε εισαγωγικά, προέλευσης. Έτσι λοιπόν έχουμε και το Extend Plus, που επίσης ενισχύει το κομμάτι του νοσοποιητικού και έχουμε περισσή ενέργεια. Και εννοείται ότι τα παιδιά θα μπορούσαν να είναι έξω από το σχεδιασμό της Ζινζίνο, καθότι είναι και αυτοί οι γονείς, οι επιστήμονες. Θα ήθελα να επικεντρωθείτε στο κομμάτι της χολίνης, που είναι ένα κομμάτι που πραγματικά βοηθάει την λειτουργία του κεφάλου και τη διαδικασία της μνήμης, μαθητές. Είναι μασόμενες ταμπλέτες με γεύση τούτη φρούτη, όπου περιλαμβάνουν 16 θρεπτικά συστατικά, τα πιο βασικά, 12 βιταμίνες, 2 μεταλλικά στοιχεία, β-γλυκάνες, παιδική παχυσαρκία, χολίνη. Σε μια αγχωτική κοινωνία, ε, σήμερα μάλιστα είχα 3 ραντεβού, όπου 3 κυρίες δεν μπορούν να κοιμηθούν σωστά. Και όχι μόνο οι κυρίες, αλλά επειδή είναι λίγο πιο ευαίσθητες οι κυρίες από εμάς, τους άντρες, ε, κυρίως λοιπόν οι γυναίκες αλλά και οι άντρες δεν μπορούν να κοιμηθούν σωστά. Εντάξει, Ιούνιση, αυτό συμβαίνει. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Όταν ο οργανισμός κοιμάται συνεχόμενα και σωστά, αλλάζει στο παρασυμπαθητικό σύστημα. Τώρα που είμαστε ενεργοί, ακούμε, εγώ μιλάω, εσείς ακούτε, γίνεται ένας διάλογος αδιόρατος κτλ. Έχουμε τις δουλειές μας, είμαστε στο συμπαθητικό. Ενεργοποιημένοι. Όταν ξαπλώνουμε, ο οργανισμός θέλει να αλλάξει το παρασυμπαθητικό. Αν δεν κοιμάται συνεχόμενες ώρες, δεν προλαβαίνει να αλλάξει το παρασυμπαθητικό. Τι εννοεί αυτό? Παρασυμπαθητικό σύστημα ίσον ο γιατρός του οργανισμού μας. Εκεί γίνονται οι επισκευές, θυμίζω ότι έχει φτιαχτεί το σώμα μας με σοφία, ώστε να αυτοϊάται. Εμείς λοιπόν με τις επιλογές μας το εμποδίζουμε. Καλό θα ήταν λοιπόν με ένα συμπλήρωμα διατροφής όπως το βίο, που περιλαμβάνει σαφράν, μαγνήσιο από θαλασσινό νερό, βιταμίνη C, ιόδιο και 5 βιταμίνες Β,
να μπορέσουμε το πρωί να λειτουργούμε χωρίς άγχος, δεν καταλαβαίνει τίποτα, δεν νιώθει τίποτα, είμαι ήρεμος, αντιμετωπίζω τη ζωή μου όμορφα και το βράδυ 2 ώρες πριν κοιμηθούμε, να κοιμηθούμε γλυκά και συνεχόμενα. Ε, επιτρέπετε τις δόσεις, δεν σας είπα, στο Zynobiotic είναι μισή μεζούρα για τις πρώτες 10 μέρες ώστε να συνηθίσει το εντεράκι που να νιώθει μια πληρότητα, μια κινητικότητα και από εκεί πέρα επιτρέπετε μέχρι 2 μεζούρες. Πάντα αν θέλετε, σε συζήτηση με τον άνθρωπο που σας σύστησε να δείτε την παρουσίαση. Οι πολυβιταμίνες είναι έως 4 την ημέρα. Γι' αυτό και λέμε εξατομικευμένη διατροφή βάση τεστ. Διαφορετικές ανάγκες έχει ο κάθε οργανισμός. Μάλιστα, στην πρώτη εταιρεία για τα φάρμακα μου είπαν το εξής. Σε ένα φάρμακο 10 άνθρωποι μπορούν να αντιδράσουν διαφορετικά. Και ως προς την ένταση και ως προς την απορρόφηση. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Έτσι λοιπόν κάποιος μπορεί να χρειάζεται, το Viva μπορεί να πάρουμε μέχρι 8 χάπια την ημέρα. Είναι τόσο φυσικό. Να θυμίσω ότι έχουμε συμπυκνωμένη τη φύση μπροστά μας. Γιατί καταπίνοντας ή ακόμα και το πόσιμο, το ω3, μπορεί να μας θυμίζει φάρμακα. Δεν μιλάμε για φάρμακα, δεν μιλάμε για χημεία. Μιλάμε για τη φύση συμπυκνωμένη μπροστά μας. Γι' αυτό επιτρέπεται και μέχρι 8 δυσκεία την ημέρα στο Viva. Έτσι λοιπόν, βοηθώντας και τον ύπνο, έχουμε το Premium πρωτόκολλο υγείας που αποτελείται από το Balance Oil, αποκατάσταση, ρύθμιση αποκατάσταση της ισορροπίας, αποκατάσταση της υγείας του εντέρου με το Zynobiotic, ενίσχυση του νοσοποιητικού και της ενέργειας με το Extend και ηρεμία το πρωί, γλυκός ύπνος το βράδυ με το Viva, ένα φυσικό νοτροπικό σπα, ένα σπα εγκεφάλου. Βιταμίνη D. Το 50% του πληθυσμού έχει έλλειψη από βιταμίνη D. Έτσι λοιπόν, ενώ έχουμε μια ηλιόλουστη στη χώρα, είτε δεν εκτιθέμεθα αρκετά, είτε δεν εκτιθέμεθα σωστά στον ήλιο. Με αποτέλεσμα οι περισσότεροι από εμάς να έχουμε έλλειψη βιταμίνης D. Γιατί να πάρω βιταμίνη D? Γιατί ευθύνεται για 2.500 λειτουργίες στον οργανισμό μας. Μια ασθένεια μοντέρνα, αν μου επιτρέπετε, είναι και η Χασιμότο. Βασικό κομμάτι είναι η έλλειψη βιταμίνης D. Έτσι λοιπόν, το Zinosign Plus αποτελείται από βιταμίνη D3 πολυχήνες βουνού και από 4 πηγές μαγνησίου. Ενισχύει το νοσοποιητικό, η λειτουργία του σώματος εκτοξεύεται, αν μου επιτρέπετε, και ρυθμίζει ένα πολύ λεπτό κομμάτι που είναι η έλλειψη της βιταμίνης D. Αν κάποιος από εσάς πίνει καφέ ή καπνίζει, επίσης απορροφά και χάνει βιταμίνη D και ασβέστιο. Η βιταμίνη D βοηθά στο σχηματισμό του ασβεστίου. Να θυμίσω ότι η βιταμίνη D συντίθεται από χολυστερόλι και ήλιο. Έτσι. Δημιουργούνται διάφορες σκέψεις. Ένα πολύ ωραίο σκεύασμα είναι το FICO-C, το X14 όπως λέγεται. Η εταιρεία Zinzino εξαγόρασε την εταιρεία Excelis και έχει 3 σκευάσματα. Τα 2 είναι με σπιρουλίνα. Το FICO-C είναι ένα υγρό συμπίκνωμα χυλίσματος σπιρουλίνας, όπου το κύριο χαρακτηριστικό έχουν εξάγει με εκπληκτικό φυσικό τρόπο τη φυκοκιανίνη. Είναι το ποτό του Superman, γιατί είναι μπλε το χρώμα. Είναι κιανομπλε πρωτεΐνη λοιπόν. Είναι το ένα κομμάτι υπερτροφής. Τι να σας πω γι' αυτό, είναι ένα από τα ισχυρότερα αντιοξυδωτικά. Πραγματικά, αν κάποιος θέλει να καταπολεμήσει το κομμάτι της οξύδωσης σε κυταρικό επίπεδο, μπορεί να χρησιμοποιήσει το FICO-C X14. Η δόση είναι 8 ml την ημέρα σε ένα ποτήρι νερό. Δίνει μια πάρα πολύ ωραία γλυκιά ενέργεια, όχι αυτή του καφέ που κάνει ένα πικ και μετά νιώθουμε πάλι κουρασμένοι. Μια γλυκιά ενέργεια συνεχόμενη, σταδιακά, όπου θα έλεγα να το λαμβάνουμε μέχρι τις 2-3 το μεσημέρι. Έτσι, να μην γίνουμε τεντωθούμε το βράδυ, μετά θα θέλουμε όλο το Viva. Έτσι που σας είπα πριν. Σε έκτακτες περιπτώσεις που είμαστε πτώματα, επιτρέπεται και 16 ml. Αυτό είναι πιο σπάνιο σε έκτακτες περιπτώσεις. Έτσι λοιπόν, και το FICO-C αλλά και η α3 σπιρουλίνα, τα δυσκεία, γνωρίζουμε όλοι ότι η σπιρουλίνα αφαιρεί την ακτινοβολία και την ραδιενέργεια από το σώμα μας. Χρησιμοποιήθηκε στο Τσέρνομπιλ κατά κόρον για να καταπολεμήσουν το κομμάτι της ραδιενέργειας που είχε απορροφήσει
οργανισμός των ανθρώπων εκεί. Πρόκειται για μια υπερτροφή, έχει τα πάντα πλούσια. Οι αστροναύτες μπορούν να καλύπτονται από σπιρουλίνα ε, και παράγωγά της. Υποστηρίζει τον μεταβολισμό, συμβάλλει στο σχηματισμό των ερυθρών αιμοσφαιρίων, αφαιρεί βαρέα μέταλλα, έχει υψηλά επίπεδα ασβεστίου, σιδήρου, μαγνησίου, φωλικού οξέως. Είναι υπερτροφή. Μπορεί να βοηθήσει στις μυκητιάσεις. Κάποιος μπορεί να πάσχει από κάτι τα albicans. Μπορεί να βοηθήσει. Έχει αντιμικροβιακή προστασία. Και το ένα σκεύασμα και το άλλο, τα δύο της σπιρουλίνας που σας αναφέρω, μπορούν να βοηθήσουν στη ρύθμιση της πίεσης του αίματος. Πραγματικά. Στην ρύθμιση των τριγλικεριδίων. Η Α3 μπορεί να συμβάλλει, αν την πάρουμε 1-2 ώρες πριν το φαγητό, 4 ταμπλέτες όπως λέει την ημέρα, κόβει την όρεξη, μπορεί να φάμε λιγότερο. Άρα ρύθμιση του βάρους του σώματος. Και φυσικά ένα σκεύασμα χρυσάφι, το οποίο αφορά στο κουρκουμά, κουρκουμίνη, με πιπερίνη. Γιατί πιπερίνη, θέλω να θυμίσω, γιατί πολλοί από εμάς βάζουμε κουρκουμά στο φαγητό. Ε, ο κουρκουμάς έχει χαμηλή απορροφησιμότητα, βιοδιαθεσιμότητα μόνος του. Με την πιπερίνη εκτοξεύεται 2.000 φορές. Έτσι λοιπόν φτιάξαν αυτό το χρυσό σκεύασμα, το X-Gold, το οποίο βοηθάει, ενώ το Balance Oil, το Omega 3, πιάνει ένα κομμάτι φλεγμονών, με το X-Gold, αν έχουμε αρκετά προβλήματα, μπορούμε να πιάσουμε ένα άλλο κομμάτι φλεγμονών. Αλλιώς δρά το ένα, αλλιώς δρά το άλλο. Έτσι λοιπόν, οι ισχυρές αντιοξυδοτικές ιδιότητες του κουρκουμά μπορούν να μας βοηθήσουν επίσης να καταπολεμήσουμε τη χρόνια φλεγμονή. Προτιμνόμενη δόση είναι τα 8 ml την ημέρα σε ένα ποτήρι νερό. Πραγματικά σε ανθρώπους που το έχω συστήσει, ο συνδυασμός έχει φέρει εξαιρετικά αποτελέσματα. Βλέπετε μια ποικιλία από προϊόντα. Θα ήθελα στην τρίτη σειρά να επιμείνω δεξιά στο Zinogen. Επίσης ένα χρυσό προϊόν, μεταξύ άλλων βοηθά στην αντιγύρανση, αλλά βοηθάει και στην αφύπνιση των βλαστοκυτάρων, των κοιμόμενων βλαστοκυτάρων στο μυαλό των οστών, έτσι ώστε να έχουμε αποκατάσταση και επισκευή. Ένα πάρα πολύ καλό προϊόν που έχει βοηθήσει αρκετό κόσμο και στην Ελλάδα, γιατί μιλάμε, η Ζενζίνο είναι εξαπλωμένη σε 120 χώρες, το οποίο αποτελείται από 7-8 συστατικά, τα οποία δρούν συνεργικά μεταξύ τους, όπως συμβαίνει και με τα προϊόντα που σας ανέφερα. Υπάρχει συνεργειακή δράση, οπότε το αποτέλεσμα μπορεί να εκτοξευθεί, το θετικό αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε την ομορφιά, μόνο την ομορφιά. Μιλάμε δηλαδή για το Collagen Boost κολαγόνο. Το γραμμάρι υγρού θαλάσσιου κολαγόνου, πεπτίδια κολαγόνου, από αρκτικά άγρια ψάρια, 3 είδη μπακαλιάρου. Άγριο μπακαλιάρο της Αρκτικής, γλεφίνο, μαύρο μπακαλιάρο. Ωραία. Άρα για την ομορφιά. Για να κρατήσουμε ένα ερωτηματικό εδώ. Μονό. Περιλαμβάνει 120 χιλιοστόγραμμα γυαλουρονικό οξέως. Το γυαλουρονικό οξύ εγκλωβίζει την υγρασία. Πρεβιωτικά και μεταβιωτικά. Τα μεταβιωτικά είναι οι ουσίες που παράγονται όταν τα προβιωτικά, τα καλά βακτήρια, τρώνε τα μεταβιωτικά, φυτικές ίνες, xenobiotic, παράγονται τα μεταβιωτικά που βοηθάνε στην πιο εύρυθμη λειτουργία του εντέρου. Άρα εγώ παίρνω κάτι, λέει η εταιρεία, βγάλει μια φωτογραφία πριν, έχει μέσα 10 φακελάκια. Με γεύση κεράσι, γι' αυτό και το κεράσι κάτω. Και βγάλει μια φωτογραφία την 11η μέρα. Για ομορφιά. Και έχει συστατικά που βοηθούν το έντερο. Και αλουρονικό οξύ που δεν είναι μόνο για το πρόσωπο, αλλά μήπως με πονάνε και τα γόνατά μου και έχω πρόβλημα εκεί. Για να δούμε. Ναι, αλλά γιατί να πάρω κολαγόνο? Γιατί από την ηλικία των 21 ετών χάνω 1% κολαγόνο ετησίως. Μέχρι τα 50 μας, καλή ώρα, έχουμε χάσει το 1 τρίτο. Εδώ μπορείτε να δείτε και στις στιβάδες αλλά και στο κύκλο πώς ιστή, αν θέλετε, ιστή, ιαλουρονικό οξύ, κολαγόνο και ελαστίνη, πώς αραιώνεται η σύστασή τους με το πέρασμα των ετών. Εγώ είμαι ακριβώς στο τρίτο κυκλάκι. Ακριβώς εκεί. Έτσι λοιπόν, ενώ το πρόβλημα του δέρματος μεγαλώνει καθώς μεγαλώνουμε, έχουμε τη λύση.
Πραγματικά πείτε μου, δεν μοιάζω για 55-56, έτσι δεν είναι. Είναι ένα εξαιρετικό προϊόν το οποίο με έχουν τιμήσει αρκετοί, αλλά ένας φίλος μου είπε, μου λέει την τρίτη μέρα, Διονύση, έπαψα να πονάνε τα γόνατά μου. Ενώ το πήρε έχει πολύ όμορφη γυναίκα και θέλει και αυτός να φροντίσει τον εαυτό του. Και έπαψα να πονάνε τα γόνατά του. Άρα, ενώ έχουμε ένα μποτέ προϊόν, μήπως φροντίζουμε το υπόλοιπο κομμάτι του οργανισμού μας, πέρα από το πρόσωπο. Ένα από τα συστατικά που εμένα μου αρέσουν είναι και η L-αργινίνη. Η L-αργινίνη δρά σαν φυσικό Viagra. Είναι λοιπόν ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει και στην κυκλοφορία του αίματος στις αρτηρίες. Τροφή για σκέψη. Η συνιστόμενη ημερήσια δόση είναι ένα φακελάκι την ημέρα για 10 μέρες. Όμως μετά τα 50 μπορούμε να πάρουμε για 3 μήνες συνεχόμενα και μετά να συνεχίσουμε μια θεραπεία, μια συσκευασία δηλαδή 10 μέρες από εκεί και πέρα. Αυτό μπορεί να γίνει μια φορά το χρόνο ή 2 φορές το χρόνο. Η συνεχόμενη δηλαδή η μηνιαία θεραπεία. Η Hatsi Hide είναι μια εταιρεία που επίσης ανήκει στη Ζινζίνο, με βραβευμένα συστατικά φυτικά εννοείται, όπου συνίσταται σε μία φόρμουλα με βλαστοκύτταρα από Edelweiss και φύκια χιονιού. Είπαμε ότι το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματος, οπότε δεν θα μπορούσαμε να το παραλείψουμε. Πάρα πολλοί αθλητές στον κόσμο, όπως και μεγάλοι σύλλογοι όπως η Manchester City, η Ζαλγκίρις Κάουνα στο μπάσκετ, όσοι ασχολείστε με Ευρωλίγκα ή βλέπετε μπάσκετ, ευρωπαϊκό μπάσκετ, εμπιστεύονται τα προϊόντα της Ζίνο για τους πρωταθλητές τους, για τους αθλητές τους. Και θυμίζω εδώ, αν έχουμε κάποιον από το χώρο του αθλητισμού, ότι είναι πιστοποιημένοι και για το κομμάτι των αναβολικών. Οι αθλητές λοιπόν είναι safe στο κομμάτι αυτό. Έτσι λοιπόν, στην Τρίπολη που πήγα και μίλησα πρόσφατα, είχε μια έκθεση παλιών αυτοκινήτων. Και ήταν όλα κουκλιά, τα είχαν φροντίσει, μοιάζαν με το αυτοκίνητο αριστερά. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν και αυτοκίνητα της ίδιας χρονολογίας που μοιάζουν με το αυτοκίνητο δεξιά. Νομίζω είναι πραγματικά μια μοναδική ευκαιρία να φροντίσουμε το σώμα μας με αποδεδειγμένη αποτελεσματικότητα με τεστ αίματος. Αν όχι σε 120 μέρες, σίγουρα σε 240, αν όχι σε ένα τετράμινο, σίγουρα σε ένα οχτάμινο. Και ενώ έχουμε βλάψει το σώμα μας σαν θελά μας, πιστεύω οι περισσότεροι, όλα αυτά τα χρόνια ας δώσουμε λίγο χρόνο. Να θυμίσω μερικά πράγματα. Ενώ εδώ τελείωσε το κομμάτι της περιγραφής, θα σας πω όμως και κάποιες τιμές. Ε, Πρώτα απ' όλα ρώτησα τους επιστήμονες της Ζενζίνο πότε πρέπει να διακόψω τα σκευάσματα. Μου ανέφεραν, κύριε Φιλόπουλο, αν έπρεπε να διακόψετε θα αναφερόταν στη συσκευασία που αναδεικνύει τη φυτικότητα. Στα φαρμακεία ξέρουμε πολύ καλά ότι μετά από ένα τρίμηνο τετράμινο θα πρέπει να διακόψουμε τα συμπληρώματα γιατί επιβαρύνουν νεφρούς και ύπαρ. Επίσης, θεωρώ ότι το κομμάτι στις τιμές είναι πάρα πολύ θελκτικό. Όταν λοιπόν μου είπε ένας κύριος, είναι ακριβό, είναι φθηνό, ωραία. Σου δίνω μια βιταμίνη D με 60 δισικιά μέσα με 10 ευρώ, με 15 ευρώ. Αλλά το 90% το ουρείς, πάει στην τουαλέτα. Και σου δίνω μια βιταμίνη D, υπερβάλλω τώρα, με 30 ευρώ, πάλι 60 δισικιά μέσα. Αλλά φέρνει ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα. Θέλω να σκεφτείτε τι είναι ακριβό και τι είναι φθηνό. Έτσι λοιπόν ένα παράδειγμα τιμών από 548 2 Balance Oil 300 ml και 2 Balance Oil 100 ml για τα ταξίδια μας. Έρχεται λοιπόν όλη αυτή η συσκευασία σε 204 ευρώ. Εφόσον λοιπόν δεσμευτούμε για ένα εξάμηνο, αν θέλουμε να φροντίσουμε το κομμάτι της υγείας, από εκεί και πέρα είναι 42 ευρώ. Πραγματικά 42 αν το διορέσετε με το 30 που είναι ο μήνας, είναι 1 ευρώ και κάτι για να φροντίζω το κομμάτι της χρόνιας φλεγμονής. Όταν θα πάω να τα δώσω αργότερα αλλού, καταλαβαίνετε τι λέω, δεν ξέρω τι έχω κερδίσει. Και στο μεταξύ, τι ποιότητα έχω ζήσει την κάθε μέρα μου. Extend πολυβιταμίνη. Να θυμίσω ότι η Ζινζίνο στέλνει τον πρώτο μήνα, γι' αυτό βλέπετε και πιο μεγάλη την τιμή, για 2 μήνες, για να γλιτώνουμε τα μεταφορικά το επόμενο. Όταν δεσμευόμαστε στο κομμάτι της μηνιαίας, αν θέλετε, δέσμευσης. Έτσι λοιπόν 2 Extend από 60 ταμπλέτες κοστίζουν 64 ευρώ, από εκεί και πέρα η δέσμευσή μου είναι 32 ευρώ. Το ίδιο και το Xenobiotic. Αντίστοιχα και το Viva Kit.
Στο Viva Kit είναι τρεις ταμπλέτες, συγγνώμη, τρεις συσκευασίες, από 60 δισκία η καθεμία, μόνο 85 ευρώ από 129. Και η μηνιαία μου δέσμευση είναι 30 ευρώ. 1 ευρώ δηλαδή για να κοιμάμαι καλά το μήνα. Okay. Αν πάρω και τα τρία μαζί, Διονύση, να μην σας ζαλίζω, έρχεται γύρω στα 3,5 ευρώ την ημέρα. Δηλαδή έχω το τεστ του Balance Oil, αποκατάσταση εντέρου, ενέργεια, δηλαδή τρία προϊόντα, συν το τεστ για να τσεκάρω όντως ότι λειτουργούν, μου έρχεται περίπου στα 3,5 ευρώ την ημέρα. Νομίζω ότι οι περισσότεροι από εμά κάνουμε πάρα πολλά περιττά έξοδα και δεν φροντίζουμε την υγεία μας. Είναι θέμα, νομίζω, πρώτα προς το πώς το αντιλαμβανόμαστε και δεύτερον που θέλουμε να επενδύσουμε. Εδώ λοιπόν η παρουσίαση τελείωσε. Μπορούμε να κάνουμε νομίζω 10 λεπτά ερωτήσεις. Αν θες, Σούλα μου, κόβεις την ηχογράφηση.